Να το βάζω από κάτω, δεν με νοιάζει. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα short. Σήμερα έχουμε ένα παιχνίδι που κάνουμε. Λέγεται bomb and safe. Ναι, safe or bomb, αγόρι μου. Ναι. Safe and bomb. Λοιπόν, γυρνάει ο άλλος και διαλέγεις ένα από τα ζελεδάκια αυτά και διαλέγεις ένα. Ωραία. Και του λες γύρνα. Μετά γυρνάς εσύ, διαλέγει και ένα κι αυτός και αρχίζει και τρώσει. Το βάζεις στο στόμα σου και σου λέει safe. Ναι. Η bomb. Αν είναι bomb, χάνεις. Και μετά συνεχίζεις με τον άλλον μέχρι να μπει bomb. Και επειδή είμαι ο καλύτερος, γύρνα. Okay. Ναι. Ωραία, γυρνάς εσύ τώρα. Ωραία, γύρνα. Πάμε, ξεκίνα. Safe. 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 Bomb! Έλα, χαμοντά. Εσύ. Safe. Safe. Το φάει όλα τώρα. Safe. Bomb. Δικό μου, φάγεις τόσα! Ναι, τι, το δακωμένο, το χλιμμένο. Βλαμμένο. Το έριξες κάτι. Δεν με νοιάζει να το βάζω από κάτω. Να το βάζω από κάτω, δεν με νοιάζει. Πήγε το.